στη σέντρα το γέμισμα, η κεφαλιά σε κοινόχωρο γκολ. Κάστρο, ο οποίος σημειώνει το δεύτερο γκολ. 2 0-1. Κάστρο γίνεται μέσα στην περιοχή. Δεν είναι το Κάστρο γιατί στο έφαγε μέσα και αφήνει συμπαίκτες του. Ισοφάρισε από τον Μπουζούκη που φαίνεται είναι 2-2. Το είδαμε και στο Ατρόμητος Πανετολικός που μετέδωσε η ΕΚΤ. Γρήγορη εκτέλεση. Κάστρο εντός περιοχής. Ο Σκουλάς το σκέφτεται και δείχνει πέναλτι. Η Ξάνθη παίρνει κεφάλι στο σκορ, αξιοποιώντας με τον Αργεντινό, τον Κάστρο. Κάστρο, δίκαιο επασί, πέναλτι. Castro. Bastante fortuito, con pique, los piques, coloca bien el cuerpo, dos que pasan de largo, rodeando y todo eso se continuó, pero acá protege bien la pelota contra Caruso, que pasa de largo, después no logra el que hemos contado. Tendrá muchas repercusiones, cabezazo, gol. Castro finaliza de fora, está com adiantado o golzinho. Um pouco de adiantado na linha da pequena área, ele tem que voltar, o Castro viu o já tem que passe, que por ir pegar. Gran pelota para Castro. Torrico. Έχει τώρα στην περιοχή το Κοβάτσεβιτς που θα κερδίσει την κόντρα, ευκαιρία για το 2-1. Βρήκε χώρα τον Ευαγγέλου, ωραία σέντρα, ο Γέντρης έχει την κεφαλιά. Ωραία υποδοχή του Κάστρο, κρατήσει και υπό την πίεση του Σάκη. Ojo con él, a ver qué pasa con la Cali. Παίρνει Ξάνθη και ψάχνει τώρα τη δικιά της τύχη να βρει κάποια αντεπίθεση. Ο Κάστρο βλέπει το Πασίτη και πετάει την μπάλα στο πινάκι. Προσπαθήσουν να παίξουν την μπάλα. Βέβαια οι διαμαρτυρίες δεν έχουν
Κοπάσει και στο δεύτερο επίχρονο. Felipe González, y viene Cereceda. Ahí está Roberto. Lo quiere controlar, apurando ahora Matías Castro para la subida de Maxi. Ευχαριστώ για την βοήθεια. Κάστρο, Βαλιέντε. Κάστρο πετάει την μπάλα μπροστά. Ξανά, πέρασε την Βαλιέντε, πέρασε την μπάλα μπροστά. Πετινέλη. Μπάλα χάθηκε για τους γηπεδούχους και ο Κάστρο από αριστερά τον ανάμεσα σε... Ο Μπρίτο για τον Κάστρο στον Μπρίτο. Εδώ, φάουλ του Σισε, Μίτσκοβιτς. Για τον Κάστρο με τον Σισε εδώ. Με τον Σισε, Σεντράρει στην περιοχή, ο Κάστρο πέφτει προς τα πίσω, πέναντι στο 94. Στην κόντρα επίθεση της Ξάνθης στο ανοιχτό γήπεδο είναι ο Κάστρο. Ο Βαρέλα πήγε πάνω όπως προλαβαίνει και με το σώμα να μην το πάω ο Βαρέλα. Του ροκανίζεται. Κάστρο. Από τον Τσαμπούρη.